Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι μετά το σύντομο διάλειμμα στην αίθουσα. Να συνεχίσουμε λοιπόν με τους επόμενους ομιλητές. Δώστε μου λίγο χρόνο, συγγνώμη. Περνάμε σε κάτι που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και είναι καθοριστικής σημασίας για την αντιμετώπιση της νόσου που ονομάζεται παχυσαρκία. Και αυτό είναι η φαρμακευτική αντιμετώπιση και το μέλλον βεβαίως της θεραπείας. Τη συζήτηση του επόμενου πάνελ συντονίζει η δημοσιογράφος υγείας η κυρία Νατάσα Σπαγαδόρου. Παρακαλώ να έρθει στο stage και να ακούσουμε πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε, Νατάσα. Σας και πάλι. Ακούγομαι. Καλησπέρα και πάλι. Να καλέσω λοιπόν τώρα στο πάνελ τις κυρίες Ευθυμία Παπαδοπούλου, κυρία Τσιότσιου, παρακαλώ, Όλγα Τσιότσιου, τον κύριο Ελευθέριο Αζά και τον κύριο Ηλία Καρτασιάδη. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Αζάς. Πώς είστε? Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας και φυσικά και όσους μας παρακολουθείτε μέσω live streaming. Είναι σημαντική η συμβολή σας. Μιλάμε για την παχυσαρκία, μιλάμε για το χρόνιο αυτό πρόβλημα, το οποίο δεν αφορά μόνο τους ανθρώπους ατομικά, αλλά είναι και ένα σοβαρότατο ζήτημα δημόσιας υγείας. Ο κύριος Αζάς ήταν προηγουμένως εδώ. Παρακαλώ πολύ, έχετε την καλοσύνη να φωνάξετε τον κύριο Αζά, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε χωρίς εκείνον. Να πάω εγώ, Νατάσα. Όχι, όχι. Κυρία Μάρκου, κυρία Χαλόφτη, αν μας ακούτε, Χρύσα μου, μπορείς να κάνεις κάτι. Πρέπει... ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγο την υπομονή σας και θα ξεκινήσουμε. Και ο κύριος Αζάς, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμβολή σας. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την κυρία Ευθυμία Παπαδοπούλου, παθολόγο διαβητολόγο, συνεργάτη δατιζήτα παθολογικής κλινικής του Ομίλου Υγεία. Καλώς ήρθατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Παπαδοπούλου, εσείς παρότι πολύ νέα, έχετε εμπειρία μεγάλη στα θέματα των συνοσιρωτήτων, δηλαδή των ανθρώπων με παχυσαρκία και άρα λοιπόν ανθρώπων με συνοδά νοσήματα στο ιατρείο σας. Και θέλω να ρωτήσω αν πράγματι ο διαβήτης είναι η πιο σοβαρή, πιο περίπλοκη συνοσιρότητα στο θέμα της παχυσαρκίας. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι η παχυσαρκία είναι μια χρόνια νόσος, η οποία συνδέεται με πολύ σημαντικές συνοσιρότητες και επίπλοκες. Εννοείται αυτές περιλαμβάνουν πρωτίστως το σακχαρώδη διαβήτη τύπου 2, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει και η μεταβολικά σχετιζόμενη στεατωτική νόσος του ύπατος, η λιπόδης διήθησης που λέγαμε παλιότερα, η δυσλιπιδεμία, η αρτηριακή υπέρταση και βεβαίως τα καρδιαγγειακά νοσήματα, οι καρδιομεταβολικές επιπλοκές. Βεβαίως, οι επιπλοκές της παχυσαρκίας μπορεί να είναι και διαφορετικές. Μπορεί να είναι μηχανικές, μπορεί να είναι η οστεοαρθρίτιδα, η άπνοια στον ύπνο που είναι πολύ σημαντική, η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, αλλά μπορεί να είναι και ψυχικές. Μπορεί να υπάρχει κατάθλιψη ή άγχος. Επίσης, όπως έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενες ομιλίες, η παχυσαρκία έχει συσχετιστεί και με αυξημένο κίνδυνο ορισμένων τύπων κακοήθειας. Επομένως, εντάξει, ναι, συμφωνούμε ότι μάλλον ο διαβήτης και οι καρδιομεταβολικές επιπλοκές είναι ίσως
τα πιο περίπλοκα και τα πιο σύνθετα. Ωστόσο, αυτό που έτσι μάλλον είναι το πιο σημαντικό είναι να πούμε ότι απαριθμώντας όλες αυτές τις συνοσυρότητες, καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι να βοηθήσουμε το άτομο με παχυσαρκία να αντιμετωπίσει την νόσο του και να προλάβει ή να ελέγξει αποτελεσματικά τις όποιες επιπλοκές. Πολύ ωραία. Κυρία Τσιότσιου, ως κλινική διαιτολόγος στον Όμιλο Υγεία, βλέπετε καθημερινά πάρα πολλά περιστατικά και θέλω λοιπόν να ρωτήσω τι είναι το πρώτο πράγμα που σας ζητούν οι ασθενείς. Ασθενείς εντός εισαγωγικών βέβαια, πολλοί δεν πιστεύουν ότι η παχυσαρκία είναι ασθένεια. Ωστόσο, νομίζω ότι εσείς βρίσκετε τον τρόπο να τους το επισημάνετε. Τι είναι λοιπόν το πρώτο πράγμα που σας ζητούν όταν έρχονται να σας επισκεφθούν και εσείς τι κατεύθυνση τους δίνετε? Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όπως είπαμε σήμερα πολλές φορές, επαναλάβω πράγματα που έχουμε πει. Η παχυσαρκία είναι ένα πολύπλοκο νόσημα και πολύ παραγωγικό. Οπότε, συνήθως έρχονται με το αίτημα της αλλαγής του βάρους και λιγότερο για τα προβλήματα υγείας. Ωστόσο, εμείς πάντα έχουμε σαν επίκεντρο τη βελτίωση των δικτών υγείας. Οπότε, οι συστάσεις μας κινούνται γύρω από αυτό. Σίγουρα ξεκινάμε εξατομικευμένα, γιατί όπως είπαμε είναι πολυπαραγωγικό νόσημα. Τα αίτια είναι πολυπαραγωγικά και είναι ξεχωριστά για τον καθέναν, οπότε χρειάζεται εξατομίκευση. Και να έχουμε τον ασθενή σαν επίκεντρο, ανθρωποκεντρικά να έρθουμε, να μιλήσουμε, να δημιουργήσουμε ένα κλίμα, ένα πλαίσιο εμπιστοσύνης και ασφάλειας. Και όλες οι συστάσεις πάντα σέβονται τις αξίες, τις προτιμήσεις και τους στόχους των ασθενών. Κινούμαστε δηλαδή γύρω από τις δικές τους επιθυμίες. Βέβαια, προσπαθούμε πάντα να φέρνουμε στο επίκεντρο το θέμα της υγείας, δηλαδή να βελτιώσουμε δείκτες υγείας όπως είναι καλύτερος γλυκαιμικός έλεγχος, βελτίωση στα λιπίδια του αίματος, μείωση της πίεσης, αλλά να βελτιώσουμε και τη σύσταση σώματος και το βάρος, γιατί είναι σημαντικά και αυτά. Έτσι, οπότε κινούμαστε γύρω από αυτά. Ο στόχος είναι να κάνουμε μικρές αλλαγές για την καλύτερη μακροπρόθεσμη συμμόρφωση. Πάντα χρησιμοποιούμε επιστημονικά τεκμηριωμένα δεδομένα και χρησιμοποιούμε διατροφικά πρότυπα, τα οποία αποδεδειγμένα βελτιώνουν τον καρδιομεταβολικό κίνδυνο, όπως είναι το μεσογειακό πρότυπο της διατροφής, οπότε κινούμαστε γύρω από αυτό. Αλλά έχει σημασία πολύ να επιλέγουν οι ασθενείς μας τον τρόπο της παρέμβασης. Δηλαδή, μπορεί να επιλέγουν μια υποθερμιδική δίαιτα, μια μεσαγωγειακή, μια διαλυματική και είναι σωστό να γίνει σεβαστό έτσι ώστε να πετύχουμε την καλύτερη συμμόρφωση. Ποιος είναι ο μικρότερος ασθενής σας και ποιος ο μεγαλύτερος? Εμείς στο νοσοκομείο έχουμε ενήλικες κατά βάση, οπότε δεν έχουμε παιδάκια. Ναι. Οπότε όλες οι ηλικίες, στο φάσμα του ενήλικα, είναι όλοι μέσα. Και υπέργυροι, όλοι. Όλοι επιθυμούν βελτίωση της υγείας τους και της εικόνας τους. Μάλιστα, πολύ ωραία. Κυρία Ζά, Ελευθέριος Ζάς, παθολόγος διαβητολόγος, medical advisor στην Pharmaserv Lilly και αναπληρωτής διευθυντής της Τρίτης Παθολογικής Κλινικής Υγεία, του Ομίλου Υγεία. Κυρία Ζά, ξέρουμε λοιπόν ότι η παχυσαρκία το ακούμε, το βλέπουμε και από το πρωί αυτό συζητάμε, συνοδεύεται, δηλαδή δεν έρχεται ποτέ μόνη της. Στη διάρκεια λοιπόν αυτού του ταξιδιού που θα πάρει ένας άνθρωπος πολλά κιλά, θα έχει δυστυχώς αργά ή γρήγορα και κάποια συνοδά νοσήματα. Ποια είναι λοιπόν η βαρύτερη συνοσυρότητα και πώς μπορείτε εσείς να πείσετε με τον τρόπο σας τον ασθενή, χάνοντας βάρος, κερδίζει τελικά τη ζωή του, παίρνει τη ζωή του πίσω. Ναι, πολύ σωστά. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση σήμερα στην πολύ ωραία αυτή ημερίδα που κάνετε για την ανάδειξη της παχυσαρκίας κυρίως ως χρόνιας νόσου. Υπόθηκαν νομίζω οι επιπλοκές. Συμφωνώ, οι καρδιαγκιακές επιπλοκές είναι σοβαρότερες. Οι άνθρωποι που έχουν παχυσαρκία, δηλαδή υπερβολική, παθολογική, λίπος παραπάνω, ζουν λιγότερο. Κυρίως λόγω καρδιαγκιακών επιπλοκών, από αυτό πάσχουμε σε όλο τον πλανήτη, από περισσότερα εφράγματα, περισσότερα αγκιακά επεισόδια. Δεν παραγνωρίζουμε φυσικά και τις άλλες επιπλοκές, τις ψυχικές, από την ψυχική σφαίρα. 5 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα να νοσήσουν από κατάθλιψη και πολύ σημαντικό, όπως έχουν δείξει τα τελευταία χρόνια οι έρευνες, η ύπαρξη κακοηθειών, ιδιαίτερα του γαστρεντερικού συστήματος και του μαστού μετά την εμεινόπαυση. Άρα,
πώς θα το προσεγγίσουμε, τονίζοντάς του λοιπόν ότι κινδυνεύεις από επιπλοκές. Και το δεύτερο όμως και πιο σημαντικό, που είναι και νομίζω και σημαντικό για την κουβέντα μας σήμερα, υπάρχει μια διάχυτη πεποίθηση ότι η παχυσαρκία είναι θέμα επιλογής, είναι θέμα θέλησης, ότι οι άνθρωποι θέλουν και ζουν έτσι. Ξέρουμε σήμερα ότι αυτό δεν είναι σωστό. Υπάρχει η πολυπαραγωγική νόσος. Σε ένα μεγάλο βαθμό καθορίζεται από τα γονίδια μας. Το 70% με βάση τις μελέτες, τα γονίδια καθορίζουν το αν ένα άτομο θα αναπτύξει παχυσαρκία. Άρα, όταν το εξηγήσεις σε αυτό του ανθρώπου, θα πιστεί και αρκετά πιο εύκολα ότι δεν είναι δικιά του η ευθύνη να ακολουθήσει μια καλή, σωστή διατροφή, άσκηση και όλα αυτά τα οποία έχουμε πει, και φυσικά η φαρμακοθεραπεία, όλα αυτά τα μέτρα θα τα ακολουθήσει πολύ πιο εύκολα. Πολύ ωραία. Και πριν περάσουμε στην τοποθέτησή σας για τις φαρμακευτικές θεραπείες που ευτυχώς έχουμε στη διάθεσή μας και οι ασθενείς, αλλά φυσικά και η επιστημονική κοινότητα, θα καλωσορίσω και τον κύριο Ηλία Καρτασιάδη, πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της ΕΙΦΡΟΝ. Εσείς ασχολείστε με το κομμάτι της ιατρικής τεχνολογίας, κύριε Καρτασιάδη, και θέλω να ρωτήσω ποιος ο ρόλος του πεδίου αυτού της τεχνολογίας στη διαχείριση του διαβήτη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Γνωρίζαμε όλα αυτά τα χρόνια ότι υπήρχε ένας άρρηκτα σύνδεσμος ανάμεσα στον διαβήτη, κυρίως τύπου 2, και στην παχυσαρκία. Τα τελευταία χρόνια η τεχνολογία μας έχει βοηθήσει αρκετά στο να δούμε και μια συνοσηρότητα που υπάρχει και στους τύπου 1 ασθενείς. Οπότε η τεχνολογία, η οποία τα τελευταία 3-4 χρόνια έχει κάνει άλματα προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση που έχει να κάνει σχέση με το πώς ο ασθενής, είτε είναι τύπου 1 είτε είναι τύπου 2, θα μπορέσει να διαχειριστεί τις τιμές του ζαχάρου που μεταβάλλονται χιλιάδες φορές στη διάρκεια της ημέρας. Τώρα, η βοήθεια αυτή καθ' αυτή που θα δώσει η τεχνολογία αυτή ορίζεται σε 2 συγκεκριμένα συστήματα. Το πρώτο σύστημα έχει να κάνει σχέση με την συνεχή καταγραφή της γλυκόζης στο αίμα και από εκεί και πέρα σε τιμές ενός συστήματος υβριδικού κλειστού κυκλώματος, στο οποίο θα βοηθήσει ακόμα καλύτερα να διαχειριστεί ο ασθενής την διαχείριση του διαβήτη του, εν πάση περιπτώσει. Πολύ ωραία. Δράτω με τώρα της ευκαιρίας, γιατί έχει σημασία αυτό να μας το εξηγήσετε. Αυτό είναι το λεγόμενο κλειστό κύκλωμα, σωστά? Και γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία και πώς μπορεί να αλλάξει η καθημερινότητα ενός ανθρώπου με διαβήτη? Μπορεί δηλαδή να έχει μια καλή ποιότητα ζωής, μια κανονικότητα, αν θέλετε, στην καθημερινότητά του. Για να μπορέσουμε να δώσουμε μία απάντηση και μία εξήγηση σε αυτό το θέμα, θα πρέπει να δούμε το πώς έχει βοηθήσει η τεχνολογία όλα αυτά τα χρόνια. Πριν κάποια χρόνια δεν μπορούσαμε να έχουμε την πληροφορία αυτή που χρειάζεται ένας ασθενής, πέρα από τις μεταβολές του ζαχάρου του και πώς θα οδηγήσει στην κανονικότητα, όπως είπατε, της καθημερινότητάς του. Αυτή τη στιγμή με το κλειστό υβριδικό σύστημα, είναι αυτό που ονομάζουμε artificial pancreas τα τελευταία χρόνια, μας έχει δώσει τη δυνατότητα να έχουμε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται ο ίδιος ο ασθενής, αλλά και ο επαγγελματίας υγείας που τον παρακολουθεί, έτσι ώστε να μπορεί να προχωρήσει σε πρόσθετες πράξεις. Τι σημαίνει αυτό? Περισσότερη ή λιγότερη ινσουλίνη, τις τάσεις που μπορεί να έχει το ζάχαρό του στη διάρκεια της μέρας. Όλα αυτά, εν πάση περιπτώσει, οδηγούν σε αυτό που λέμε κανονικότητα της καθημερινότητάς του. Μπορούν όλοι οι ασθενείς να ξεκινήσουν αυτό το τεχνητό πάγκρεας, το artificial pancreas που λέτε? Πρωτίστως η τύπου 1, η ινσουλινοθεραπευόμενη. Η τύπου 2, αυτό που θα μπορέσουν να τους βοηθήσει, το σύστημα που θα μπορούσε να τους βοηθήσει είναι η συνεχή καταγραφή της γλυκόζης. Δηλαδή ένα αυτοκόλλητο το οποίο μετράει περίπου 740-750 φορές την ημέρα το ζάχαρο στο αίμα. Προφανώς η τεχνολογία μας βοηθάει και εξελίσσεται, θα εξελιχθεί ακόμα περισσότερο στο μέλλον, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες, πώς μεταβάλλεται το ζάχαρο, πώς είναι ο ασθενής όσον αφορά τα KPIs που ακολουθεί, η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, παραδείγματος χάρη, ή το time in rates, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ ωραία. Κύριε Ζά, επιστρέφω σε εσάς. Έχουμε λοιπόν τις καινούργιες αυτές θεραπείες. Παρότι καινούργιες, η δραστική διάβαζα ότι η δραστική ουσία λύγει το 2026. Αυτές λοιπόν οι καινούργιες θεραπείες για τη μείωση του βάρους, που σίγουρα ακούσαμε και τους προηγούμενους ομιλητές και μάλιστα τον κύριο Χρούσο, που είπαν πολύ σημαντικά θέματα για το πόσο μπορεί να βοηθήσει και κάποιες συνοσηρότητες
και τι ντοπαμίνη δίνει στον εγκέφαλο, ώστε να αφήσουμε πίσω μας τις άλλες εξαρτήσεις. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, να μας μιλήσετε λίγο για τα ωφέλη των θεραπείων αυτών. Πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε, αν θέλετε, και τους ασθενείς ώστε να συμμορφωθούν στις θεραπείες και φυσικά πάντα υπό την καθοδήγηση, φαντάζομαι, της ιατρικής κοινότητας και του θεράποντος γιατρού, γιατί εδώ έχουμε και ανεξέλεγκτα φαινόμενα. Δυστυχώς οι Έλληνες είμαστε τις περισσότερες φορές γιατροί του εαυτού μας, έτσι, έχουμε αυτή την πολυφαρμακεία και μπορούμε να μην μείνουμε μόνο στη θεραπεία και συνδυαστικά με το υπόλοιπο τρίπτυχο που λέμε, δηλαδή άσκηση, ποιοτικός ύπνος και σωστή διατροφή, να έχουμε τελικά τα ωφέλη που τη μείωση του βάρους και άρα και μια καλή ποιότητα ζωής των ασθενή με παχυσαρκία. Ναι, πολύ σωστά το θέτετε στο τέλος. Ας ξεκινήσω από αυτό. Η σωστή διατροφή, η άσκηση, ο ποιοτικός ύπνος που έχει φανεί τα τελευταία χρόνια ότι επηρεάζει τις ορμόνες που ρυθμίζουν την όρεξη, είναι σημαντικά για μια καλή ζωή, ποιότητα ζωής και για τη σωστή δίαιτα. Όμως έχουμε δει ότι αυτό, για τη σωστή διατροφή, δεν φτάνει. Έχουμε δει ότι αν φας λιγότερο, ασκηθείς, κοιμάσαι πολύ καλά, δεν θα φτάσει για να χάσεις βάρος, γιατί αυτός είναι ο στόχος σε κάποια άτομα. Αυτό γίνεται λόγω της, όπως λέγαμε και πριν, εξηγήσαμε ότι οφείλεται σε πάρα πολλά αίτια και κυρίως γενετικά αίτια. Χρειάζεται λοιπόν κάτι παραπάνω, μας το έχουν δείξει όλες οι μελέτες αυτό. Αναφέρθηκε και το γιογιό, παίρνεις, χάνεις, σε άλλο χρονικό διάστημα επανακτάς το αρχικό σωματικό σου βάρος. Εδώ λοιπόν πάνω έρχονται τα φάρμακα να συμπληρώσουν. Εδώ να πω ότι έχουν γίνει πολλές μελέτες εδώ και σχεδόν μια δεκαετία, που έδειξαν πολύ καλά αποτελέσματα, ότι είναι ασφαλή τα φάρμακα. Όταν προστίθονται, λέω και πάλι, θα το πούμε αρκετές φορές, πάνω στην σωστή διατροφή και την άσκηση, δεν τις υποκαθιστούν, να δείξουν σε κάποια άτομα που έχουν ένδειξη βέβαια. Εδώ να τονίσουμε, για να απαντήσω και στο ερώτημά σας, ότι πώς χορηγούνται και πώς θα εξασφαλίσουμε τη καλή συμμόρφωση. Είναι φάρμακα, άρα χορηγούνται με βάση ιατρική συνταγή, δεν πάμε και τα παίρνουμε μόνοι μας από το φαρμακείο, υπό παρακολούθηση ενός ειδικού γιατρού, και όχι μόνο γιατρού ειδικού για την παχυσαρκία, αλλά και όχι μόνο ιατρού. Ξέρουμε ότι απαιτείται διαιτολόγος προφανώς, είναι προφανής πολύ σημαντικός ο ρόλος του. Ψυχολόγος, οι άνθρωποι που έχουν παραπάνω σωματικό βάρος πολύ συχνά πρέπει να παρακολουθούνται από ψυχολόγο. Ο ρόλος του φαρμακοποιού επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικός, τόσο στην αναγνώριση του ατόμου που έχει το παραπάνω σωματικό βάρος, στην σύσταση να τον κατευθύνουν προς κάποιο ιατρό, προς κάποιο ιατρικό κέντρο, αλλά και μετά εκ των υστέρων όσον αφορά το φάρμακο, στη συμμόρφωση, δηλαδή πώς θα το χρησιμοποιήσουν σωστά, πώς θα το παίρνουν ή αν εμφανίσουν κάποια παρενέργεια. Ξέρουμε ότι ο φαρμακοποιός παίζει στην χώρα μας στην πρωτοβάθμια περίθαλψη πολύ σημαντικό ρόλο. Βασικότερος καλοπάτης της πρωτοβάθμιας. Σωστά. Άρα με αυτή την συλλογική προσπάθεια, τα φάρμακα μπορούν και έχουν δείξει ότι ωφελούν πάρα πολλούς ανθρώπους, έχουν πολλαπλά ωφέλη. Κυρία Τσιότσιου, ως κλινική διαιτολόγος εσείς, φαντάζομαι ότι προτείνετε κι εσείς στους ασθενείς σας τα φάρμακα αυτά για τη μείωση του βάρους. Και θέλω να ρωτήσω ποια τα ωφέλη τους γενικότερα και στο κομμάτι της ψυχικής υγείας, γιατί ξέρουμε δυστυχώς στις κοινωνίες πόσο ακόμη καλά κρατούν και δυστυχώς και στην ελληνική κοινωνία τα στερεότυπα, κυρίες και κύριοι, και το στίγμα και οι προκαταλήψεις. Εντάξει, έχουν παίξει ρόλο πολλά πράγματα, φυσικά, και θεωρώ ότι και τα media και τα social media και εμείς οι δημοσιογράφοι ίσως πολλές φορές να είμαστε υπερβολικοί, προβάλλοντας την τελειότητα, το τέλειο σώμα, το τέλειο πρόσωπο. Πόσο λοιπόν έχουν βοηθήσει τα φάρμακα αυτά και στο κομμάτι της ψυχικής υγείας κάποιους ασθενείς? Να πω αρχικά ότι, ξεκινώντας, ότι η διατροφή και η άσκηση είναι η βάση πάνω στην οποία στηρίζονται οι υπόλοιπες θεραπείες, όπως είπαν όλοι οι συνομιλητές σήμερα, που είναι η ψυχοθεραπεία, η φαρμακοθεραπεία και η βαριατρική χειρουργική. Τα φάρμακα διαμφισβήτητα είναι αποτελεσματικά, βοηθάνε στην απώλεια βάρους και στη βελτίωση καρδιομεταβολικών δικτών. Έχει φανεί ότι μέσα σε 6 μήνες μπορεί να χάσουν και μέχρι 22% του βάρους τους οι ασθενείς, παράλληλα με διατροφή, έτσι, και γυμναστική. Οπότε είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο που έχουμε στη φαρέτρα μας για τη διαχείριση της παχυσαρκίας, αδιαμφισβήτητα. Ωστόσο, τώρα για το θέμα της ψυχικής υγείας, εγώ θα επικεντρωθώ στο στίγμα.
στο στίγμα που έχει να κάνει με την παχυσαρκία. Όλοι οι επαγγελματίες υγείας χρειάζεται να αναθεωρήσουμε τη στάση μας και τις πεποιθήσεις μας γύρω από την παχυσαρκία. Υπάρχουν προκαταλήψεις ακόμα και πολλοί ασθενείς έρχονται αντιμέτωποι με διακρίσεις σε σχέση με το βάρος τους. Πολύ συχνά φέρουν προβλήματα υγείας ή παράπονα σε συμπτώματα τα οποία οι γιατροί τα ρίχνουν στο βάρος και δεν ισχύει πάντα κάτι τέτοιο. Οπότε χρειάζεται να αναθεωρήσουμε όλοι, γιατί έχει φανεί ότι η πρόκληση είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο, ότι η πρόκληση του αισθήματος της ντροπής δεν φέρνει αλλαγή στη συμπεριφορά. Τουναντίον μπορεί να έχει τα αντίθετα αποτελέσματα, δηλαδή να προκαλέσει ανθυγιεινές συμπεριφορές, απόσυρση, κατάθλιψη, συναισθηματικό φαγητό, περαιτέρω αύξηση του βάρους. Οπότε είναι σημαντικό να το τονίσουμε και αυτό, γιατί είμαστε επαγγελματίες υγείας όλοι και πρέπει να χρησιμοποιούμε λεξιλόγιο που να είναι ανθρωποκεντρικό και να μην είναι στιγματιστικό. Πάρα πολύ ωραίο αυτό που λέτε, γιατί υπάρχει και η συναισθηματική πείνα και ορθώς το καταθέτεται και την ξεχνάμε. Πάμε να καλύψουμε κάποια πράγματα, κάποια κενά που έχουμε στα θέματα της επικοινωνίας και το ρίχνουμε στο φαγητό κάποιοι άνθρωποι. Και αν μου επιτρέπετε, επειδή ξέρω ότι δουλεύετε και με κάποιους ογκολογικούς, με ομάδα ογκολογικών ασθενών που έχουν παχυσαρκία, είναι λίγο περίπλοκο, με απόλυτο σεβασμό βέβαια σε όλα τα δεδομένα αυτά. Είναι λίγο περίπλοκο το θέμα αυτό. Είναι πολύ περίπλοκο. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Αρχικά, σίγουρα, συνεννοούμαστε με τον θεράποντα γιατρό των ασθενών, γιατί εξαρτάται από τη φάση της θεραπείας που βρίσκονται, είτε είναι μετεγχειρητικά, είτε υποβάλλονται σε χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία. Κάθε προσέγγιση είναι διαφορετική. Το σίγουρο είναι ότι σε αυτά τα περιστατικά δίνουμε πρώτη προτεραιότητα στη θρέψη, στην ποιότητα της θρέψης, στην καλή κατάσταση θρέψης των ασθενών και δευτερευόντως είναι το σωματικό βάρος. Έτσι, οπότε πρώτα πάμε να βοηθήσουμε στην κατάσταση θρέψης. Πολύ ωραία. Κύριε Παπαδοπούλου, η δική σας άποψη για τις θεραπείες αυτές τις καινούργιες για την μείωση του βάρους και τα ωφέλη τους, γενικότερα στους ανθρώπους με παχυσαρκία και κατ' επέκταση και στους ανθρώπους που έχουν διαβητολογικά ζητήματα. Ναι, κοιτάξτε, τόσο από τις κλινικές μελέτες, όσο και από την καθημερινή κλινική μας πρακτική, έχει αποδειχθεί ότι οι νεότερες θεραπείες για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας είναι καταρχάς πολύ αποτελεσματικές στη μείωση του βάρους. Όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, τα ποσοστά απώλειας σωματικού βάρους είναι σε τιμές πάνω από 20%. Ενώ συγχρόνως υπάρχει και μείωση του σωματικού λίπους που περιλαμβάνει και το σπλαχνικό λίπος. Βεβαίως, αυτές οι θεραπείες έχουν ένδειξη και αποδεδειγμένο όφελος και στους ασθενείς με σακχαρώδη διαβήτη τύπου 2. Μάλιστα, στη σχετική μελέτη που έγινε για την τριζεπατίδη, το νεότερο φάρμακο, ένα ποσοστό άνω του 90% των ασθενών που έλαβε το φάρμακο πέτυχε το στόχο στην ρύθμιση της γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης. Αντίστοιχα, σε ασθενείς με παχυσαρκία και προδιαβήτη, ασθενείς δηλαδή που είχαν αυξημένες τιμές σακχάρου, όχι όμως τόσο υψηλές ώστε να τεθεί η διάγνωση του διαβήτη, φάνηκε ότι με τη χρήση του φαρμάκου σχεδόν όλοι οι συμμετέχοντες επέστρεψαν σε επίπεδα νόρμογλυκαιμίας. Είχαν δηλαδή φυσιολογικές τιμές σακχάρου στο τέλος της μελέτης. Βεβαίως, δεν πρέπει να ξεχνάμε, όπως όλοι τονίσαμε, ότι σε όλους τους θεραπευτικούς αλγορίθμους και του παχυσαρκίας και του διαβήτη, πάντα το πρώτο βήμα είναι η αλλαγή τρόπου ζωής. Πρέπει δηλαδή να ενθαρρύνουμε τον ασθενή μας να έχει μια σωστή διατροφή, να κοιμάται καλά, να κάνει άσκηση και μάλιστα, αν γίνεται, να τον ευχαριστεί και αυτή η άσκηση, γιατί είναι πολύ σημαντική και η ψυχολογική υποστήριξη. Επομένως, ναι, οι νεότερες θεραπείες για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας μπορούν πέρα από την απώλεια βάρους να προσφέρουν και επιπλέον ωφέλη στους ασθενείς με συνοσιρότητες όπως ο διαβήτης, πάντα σε συνδυασμό και με την βελτίωση του τρόπου ζωής. Μάλιστα. Κύριε Καρτασιάδη, επιστρέφω σε εσάς και στο κομμάτι της ιατρικής τεχνολογίας. Θέλω να ρωτήσω πώς
το σύστημα που μας εξηγήσατε νωρίτερα και το κλειστό αυτό κύκλωμα και γενικότερα η τεχνολογία και η καινοτομία μπορούν να βοηθήσουν στη διαχείριση της παχυσαρκίας και κατ' επέκταση στον έλεγχο του διαβήτη, έναν ασθενή. Μπορούν να βοηθήσουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο, αυτό που προαναφέρθηκε και προηγουμένως, με το να διαχειριστεί ο ασθενής καλύτερα την νόσο του, να διαχειριστεί καλύτερα τον διαβήτη και από εκεί και πέρα να επιστρέψει στην κανονικότητα. Ένας φυσιολογικός οργανισμός δεν μπορεί να αντιληφθεί το τι μπορεί να προκαλέσει στην καθημερινότητά του όλες αυτές οι διακυμάνσεις στις τιμές του ζαχάρου σε έναν άνθρωπο που είναι διαβητικός. Επομένως, αυτή η τεχνολογία έρχεται και προσπαθεί να δώσει όλα αυτά τα εχέγγυα ώστε να έχει μια καθημερινότητα όπως όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι. Αυτό έχει προεκτάσεις στο καλύτερο φαγητό, στον καλύτερο ύπνο, στην έλλειψη φόβου όσον αφορά την καθημερινή άσκηση που μπορεί να έχει και πάει λέγοντας. Είναι σημαντικό να πούμε και το εξής, ότι αυτού του είδους οι ασθενείς θα πρέπει να δώσουμε τα πάντα έτσι ώστε να έχουν πρόσβαση στις νέες τεχνολογίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είτε μιλάμε για διαβητικούς τύπου 2 μέσω της συνεχής καταγραφής γλυκόζης του αίματος, το CGM, τα Monitoring Systems, αλλά και στους διαβητικούς τύπου 1 μέσω των κλειστών κυκλωμάτων. Είναι πολύ σημαντικό και έχει ανοίξει και κουβέντα και με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Ατόμων με Διαβήτη και με την κυβέρνηση προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι εξαιρετικά χρήσιμο που μας λέτε. Άρα λοιπόν το επόμενο βήμα, εκτός από το πρόγραμμα που τρέχει και που είναι έτοιμο να τρέξει για τα 8.000 άτομα που θα παίρνουν δωρεάν τα φάρμακα κατά της παχυσαρκίας με δείκτη μάζας σώματος, είπαμε, άνω το 40 και άνω το 37 με συνοσηρότητα, μπορούμε να πιστεύουμε ότι εν ευθέτω χρόνο θα έχουμε και το κομμάτι της τεχνολογίας ως υποστήριξη. Το προσδόκιμο πλήθος ασθενών που στοχεύουν σε αυτές τις νέες τεχνολογίες είναι παραπάνω από 50.000 άτομα. Είναι πολύ μεγάλος. Και επίσης και ο πληθυσμός, ο οποίος αυτή τη στιγμή πανελλαδικά νοσεί από το διαβήτη, είναι κοντά στο 1 εκατομμύριο. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για πολύ μεγάλο πλήθος, ποσοστό συμπολιτών μας. Είναι μάστιγα και το βλέπουμε όχι μόνο για το δυτικό κόσμο, κυρίες και κύριοι, είναι πλέον μάστιγα και για την Ασία και για την Ανατολή, που κάποτε οι δείκτες ήταν ιδιαίτερα χαμηλοί εκεί. Κύριε Αζά, επειδή είμαστε στο κομμάτι της τεχνολογίας, θέλω να ρωτήσω, μας βοηθάει η τεχνολογία, είμαστε ευγνώμονες σε αυτήν την επανάσταση της τεχνητής νοημοσύνης, όμως αναρωτιέμαι αν υπάρχουν άνθρωποι με περίσσιο βάρος, υπέρβαροι, παχύσαρκοι, που συμβουλεύονται το ChatGPT, δηλαδή συμβουλεύονται τους αλγορίθμους και τα εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης, περισσότερο από τον γιατρό τους. Αυτό υπάρχει, αλλά δεν ξέρετε, είναι αυτό που λέμε πολλές φορές, ότι η ιατρική σπουδάζεται μέσα σε μια δεκαετία τελικά και όχι σε χρόνο, σε 5 λεπτά μέσα στο ChatGPT ή κάπου αλλού εκεί. Εντάξει, εμείς στη σύστασή μας θα μείνουμε στο να συμβουλεύεσαι το γιατρό, τους επαγγελματίες υγείας και κυρίως το γιατρό. Στο θέμα που θέσατε πριν νωρίτερα για τις νέες θεραπείες και μέσα, και είπαμε και να πούμε ότι κάτι ίσως που δεν το γνωρίζουν, ότι πρόσφατα, χτες μάλιστα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ενσωμάτωσε τα νέα φάρμακα μέσα στις οδηγίες αντιμετώπισης της παχυσαρκίας. Αναμενόμενο βέβαια αυτό. Επειδή ασχολούμαστε και με την έρευνα, ο δρόμος είναι χωρίς επιστροφή, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Δηλαδή υπάρχει αυτή τη στιγμή μια ελεγχής έρευνα για τις νέα φάρμακα, τις νέες τεχνολογίες και επίσης πολύ σωστά το είπατε. Σήμερα ζούμε περισσότερο λόγω των φαρμάκων, να μην ξεγελιόμαστε. Ζούμε όλα τα αρνητικά της εποχής, ζούμε όμως περισσότερο και καλύτερα λόγω των φαρμάκων, λόγω των νέων τεχνολογιών, λόγω των εξετάσεων. Άρα αυτά όλα θα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας όταν έτσι λαμβάνουμε θεραπευτικές αποφάσεις. Η φαρμακευτική καινοτομία είναι πολύ σπουδαία για την αύξηση του προσδόκιμου επιβίωσης. Όμως, μια και αναφερθήκατε στο Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, είπε και κάτι ακόμη, όπως διάβαζα πριν 2 μέρες. Κατέθεσε τον προβληματισμό του για το θέμα των ανισοτήτων. Αν δηλαδή υπάρχει ισότιμη πρόσβαση σε όλους τους ασθενείς με παχυσαρκία σε όλο τον κόσμο, σε αυτές τις νέες θεραπείες. Και εδώ υπάρχει έλλειμμα, σίγουρα, αυτό τεράστιο. Σίγουρα είναι ένα πολιτικό θέμα βέβαια, οπότε εδώ δεν είμαστε μόνο εμείς αρμόδιοι να το συζητήσουμε, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και κάποιος
Έτσι, σε όλο τον κόσμο βέβαια, δεν αφορά μόνο τη χώρα μας. Έτσι. Είναι τα κόστη των νέων φαρμάκων είναι μεγάλα, οπωσδήποτε, και πόσο δε μάλλον, επειδή τέθηκε και ένα ερώτημα νωρίτερα στα πάνελ, μέχρι πότε πρέπει να παίρνει θεραπεία αυτό το φαρμάκο, γιατί το παίρνει λίγο, χάνει, τι κάνεις. Φαίνεται, αυτό μπορώ να καταθέσω εγώ από την εμπειρία μας στην έρευνα και από αυτό που συζητάμε σε όλο τον κόσμο με τους συναδέλφους και στα συνέδρια, όπως παίρνεις ένα φάρμακο για την πίεσή σου και αν το σταματήσει θα ανέβει, όπως παίρνεις ένα φάρμακο για τη χολυστερίνη, γιατί αν το σταματήσει θα ανέβει, έτσι φαίνεται ότι θα είναι και τα φάρμακα της παχυσαρκίας. Δηλαδή θα πρέπει να τα παίρνεις μάλλον σε χρόνια βάση. Με βέβαια κυριότερη πρόκληση αυτό που είπατε, την πρόσβαση. Εάν δεν αλλάξεις και τον τρόπο ζωής σου. Γιατί αν αλλάξεις τον τρόπο ζωής σου και ενσωματώσεις καινούργιες υγιεινές συνήθειες και μια καινούργια πραγματικότητα, ένας καινούριος εαυτός είναι μπροστά σου, ενδεχομένως να έχουν δουλέψει και καλύτερα τα φάρμακα και κάποτε να μπορεί να τα σταματήσει κανείς. Σωστό. Κάποιοι άνθρωποι πιθανότατα θα αλλάξουν τον τρόπο ζωής, θα τους βοηθήσει να αλλάξουν τον τρόπο ζωής τους. Και κυρίως το κομμάτι της ψυχικής υγείας, όπως είπαμε νωρίτερα, με τις κυρίες. Αυτό έχει σημασία, γιατί βελτιώνοντας τον τρόπο ζωής μας, βελτιώνεται και η ψυχική υγεία. Και βέβαια να πείσουμε πια και την Ελλάδα, και όλοι έχουμε την ευθύνη σε αυτό, να αφήσουμε πίσω το στίγμα και τις πεποιθήσεις μας. Για το κλείσιμο, κυρία Τσιότσιου. Το συμπέρασμά σας από τους ασθενείς σας που βλέπετε για το θέμα της τεχνολογίας ενδεχομένως, για το πώς μπορούμε να αλλάξουμε ζωή, που είναι και το θέμα της ημερίδας μας σήμερα. Είναι σημαντικό που λέγαμε και νωρίτερα για τον Dr. Google και για τα chat και για το AI που έχει μπει στη ζωή μας, που το συμβουλευόμαστε λίγο πολύ όλοι, νομίζω, έτσι. Ότι πάντα οι ασθενείς θα πρέπει να απευθύνονται σε ειδικούς. Το chat δίνει το AI μια πρώτη εκτίμηση για πράγματα, αλλά πολλές φορές πέφτει έξω και ένας άνθρωπος που δεν είναι ειδικός δεν μπορεί να γνωρίζει που ελοχεύουν οι κίνδυνοι και η παραπληροφόρηση. Οπότε πάντα πρέπει να απευθύνεται σε ειδικούς. Τους ασθενείς πρέπει να τους κυκλώνει μια ομάδα, μια διεπιστημονική προσέγγιση που περιλαμβάνει το γιατρό αρχικά και μετά το διαιτολόγο, τον ψυχολόγο, κάποιον ειδικό που θα κάνουν γυμναστική, όλη την ομάδα, έτσι. Το φαρμακοποιό που είπαμε νωρίτερα. Αυτό που λέτε, γιατί υπάρχει ομάδα και νομίζω αυτή η προσέγγιση είναι η πιο σωστή και φρόνιμη. Δηλαδή μια διεπιστημονική ομάδα, γιατί οι ανάγκες είναι μεγάλες και πολυεπίπεδες σε έναν ασθενή με παχυσαρκία. Πολύ συχνά οι ασθενείς προσπαθούν μόνοι τους, χωρίς καμία καθοδήγηση. Ειδικά οι ασθενείς που δεν έχουν πρόσβαση για κοινωνικο-οικονομικούς λόγους, προσπαθούν μόνοι τους. Το οποίο είναι λάθος. Παίρνοντας φάρμακα χωρίς καμία καθοδήγηση, είναι πολύ πιθανό να χάσεις μεν βάρος. Ένα μεγάλο ποσοστό όμως μπορεί να είναι μυϊκή μάζα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, έχει φανεί ότι τα άτομα που δεν ακολουθούν τις υπόλοιπες οδηγίες, διατροφικές και γυμναστική, το 30% του απολεσθέντος βάρους μπορεί να είναι μυϊκή μάζα, το οποίο δημιουργεί μια στρατιά σαρκοπενικά παχύ σαρκονατόμων, το οποίο είναι ο χειρότερος προγνωστικός δείκτης για όλα τα νοσήματα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και ή διακόπτοντας τα φάρμακα ή συνεχίζοντας τα διαβίου, να υπάρχει παράλληλα γυμναστική, με αντιστάσεις, με ειδικό γυμναστή, έτσι, εγώ δεν είμαι ειδικός για να το πω αυτό, και διατροφή η οποία υποστηρίζει θρεπτικά, με αρκετή πρωτεΐνη και όλα τα θρεπτικά συστατικά, γιατί τα φάρμακα προκαλούν μείωση της όρεξης. Οι ασθενείς τρώνε πολύ μικρά γεύματα. Μπορεί να τρώνε 1 με 2 φορές την ημέρα, αν μπορούν να φάνε παραπάνω. Με πολύ μεγάλο κίνδυνο να πέσουν σε έλλειψη μικροθρεπτικών συστατικών, να μην λαμβάνουν τα θρεπτικά συστατικά που πρέπει μέσα στην ημέρα. Οπότε σίγουρα χρειάζεται μια συμβουλή διατροφική σε αυτό το κομμάτι. Αυτές οι θερμίδες που λαμβάνουν όμως είναι επαρκείς θερμίδες για την ημερήσια πρόσληψη γενικότερα των θερμίδων τους, ή υπάρχει και εδώ πέρα ένα ερωτηματικό, γιατί το ένα θέμα είναι η μυϊκή μάζα, το άλλο είναι αν παίρνουν τα θρεπτικά συστατικά μέσω των... Αν γίνεται υποπαρακολούθηση, θα καταφέρουμε να είναι μέσα στα πλαίσια που πρέπει. Αν είναι μόνοι τους χωρίς καμία καθοδήγηση, είναι μεγάλος ο κίνδυνος να τρώνε πολύ μικρά γεύματα κάτω από αυτό που ορίζεται. Κυρία Παπαδοπούλου, εσείς. Ναι,
Πολύ ωραία και εδώ η συνάδελφος και ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό το μήνυμα ίσως, ότι χρειάζεται καθοδήγηση και από τον γιατρό αλλά και από όλη την ομάδα. Χρειάζεται πολύ σημαντικός και ο ρόλος της γυμναστικής και της άσκησης που πρέπει να μπει στη ζωή μας, γιατί είναι κάτι που μας κάνει καλό και μπορεί και να μας ευχαριστεί κιόλας, να κάνει καλό και στην ψυχολογία μας. Πολύ σημαντική και η ψυχολογία του ασθενούς, να πάρει θάρρος, γιατί είναι δύσκολη η προσπάθεια στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας, αλλά ευτυχώς αυτή τη στιγμή έχουμε στη διάθεσή μας και τα φάρμακα και τα μέσα και την τεχνολογία και τη γνώση που σιγά σιγά έχει και ο κόσμος και η ιατρική κοινότητα και όλοι. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για τις εξαιρετικές σας τοποθετήσεις και ευχόμαστε να ήμασταν χρήσιμοι. Σας ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε.